Φωνας Χασάπης, ο οποίος είχε χρόνο 2:30.72 στο δεύτερο σκέλος του αγώνα. Ο συνολικός του χρόνος ήταν 5:02.86 και με αυτόν τερμάτισε δεύτερος στην κλάση Ε10. Με το νούμερο 97, Κωνσταντίνος Κουνιάκης, που σημείωσε χρόνο 2:32.79 στο δεύτερο σκέλος και συνολικό 5:07.34, τερματίζοντας τρίτος για την κλάση Ε10. Με το νούμερο 98, ο Ανδρέας Καστάνης, είχε χρόνο 2:53.89 στο δεύτερο σκέλος και συνολικό 5:44.68, τερματίζοντας στην 7η θέση της κλάσεως Ε10. Παρασκευάς Φούρλας, με χρόνο 2:34.67 στο δεύτερο σκέλος και συνολικό 5:09.33, τερμάτισε τέταρτος για την κλάση Ε10. Στο νούμερο 100, ο Γιώργος Πολίτης, μια συμμετοχή της SRT Motorsport, που οδηγώντας το Citroën X Maxi στο δεύτερο σκέλος και χρόνο 2:27.23, ο συνολικός του χρόνος ήταν 4:57.27, που τον έφερε πρώτο στην κλάση Ε10 και πρώτο στην ομάδα Ε έως 2 λίτρα. Στο νούμερο 101, ο Αμερικάνος, που είχε χρόνο 2:39.55 στο δεύτερο σκέλος και συνολικό 5:20.06, τερματίζοντας στην 6η θέση της κλάσεως Ε10. Αρκετά γρήγορος και θεαματικός ο Παντελής Βασιλιάδης στο δεύτερο σκέλος, σημειώνοντας χρόνο 2:28.83, όμως από το πρώτο που του παρουσιάστηκε το πρόβλημα ήταν εκτός παιχνιδιού και έτσι ο συνολικός του χρόνος ήταν 7:34.40, που τον έφερε δέκατο στην κλάση Ε10. Με το νούμερο 103, ο Δημήτρης Πλακούτσης, σημειώνοντας χρόνο 2:35.18 στο δεύτερο σκέλος και συνολικό 5:11.24, τερμάτισε στην 5η θέση της κλάσεως Ε10.